Καλησπέρα σας από το www.elisvlasop.com και από τον Βαγγέλη Βλασόπουλο. Σήμερα θα κάνουμε ένα καινούριο μάθημα το οποίο έχει να κάνει με αλλαγή χρώματος στα μάτια. Ξέρω ότι είναι κάτι το οποίο το ψάχνετε αρκετά και το οποίο θα θέλατε να παίξετε είτε με τα δικά σας μάτια είτε με κάποιο φίλο σας. Η τεχνική είναι πολύ απλή και θα σας τη δείξω αμέσως τώρα. Στο επόμενο μάθημα θα μάθουμε να δίνουμε χρώμα στα μάτια των ασπρόμαυρων φωτογραφιών. Και είναι κάτι πιο εντυπωσιακό αυτό. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο μάτι κυριαρχεί το μπλε, θα λέγαμε. Παίρνουμε πατάμε Q ή το εικονίδιο κάτω για το Quick Mask και ξεκινάμε. Και πάντα με το Quick Mask επιλεγμένο θα βάψουμε, αφού βέβαια έχουμε γυρίσει το Quick Mask στο Hardness στο 100% για να πιάσει όλο το πεδίο, άσχετα αν φαίνεται τόσο δυνατό. Γενικά με το Hardness πάντα μου αρέσει να δημιουργώ στο 0% Hardness, αλλά όταν έχουμε να κάνουμε με μάσκες, με Quick Mask, θέλουμε να πιάνουμε αυτό που επιλέγουμε 100%, βάζουμε πάντα Hardness 100%. Ωραία. Πάμε εδώ. Καλύπτουμε και λίγο τις άκρες, όπου δηλαδή βλέπουμε ότι το μπλε ακόμα υπάρχει. Ωραία. Και λίγο εδώ κάτω. Νομίζω είμαστε εντάξει. Ωραία, νομίζω είμαστε περισσότερο από απλά εντάξει. Ωραία, επιλέγουμε ξανά το εικονίδιο κάτω από τα χρώματά μας και κάνουμε κλικ ή απλά πατάμε το Q και βλέπετε έχει επιλεχτεί μόνο αυτό το σημείο που θέλουμε. Για να δημιουργήσουμε τώρα, για να αλλάξουμε το χρώμα, εφόσον έχουμε επιλεγμένο αυτό το πεδίο, πηγαίνουμε κάτω εδώ στα Adjustment Layers. Ξέρω να κάνω zoom να το δείτε. Ωραία, Adjustment Layers, Color Balance, και έχουμε επιλέξει το Color Balance εδώ και απλά παίζουμε τώρα με τα χρώματα. Βλέπετε πόσο απλά γίνεται. Πράσινα μάτια, και θα έπρεπε να γνωρίζετε βέβαια ότι είναι μια μάσκα αυτή τη στιγμή και μπορούμε να επέμβουμε όποτε θέλουμε, να τη μειώσουμε, να την αυξήσουμε, και θα την κάνουμε το μάτι πράσινο από κόκκινο, από μπλε που ήταν πριν. Μπορούμε να επιλέξουμε και τα shadows, αν θέλουμε να είναι πιο φωτεινά το χρώμα, πιο σκοτεινό. Ωραία, και τα highlights για τα υψηλά χρώματα, τα υψηλά πεδία μάλλον. Ωραία, και θα κάνουμε και μερικές διορθώσεις. Βλέπετε εδώ πέρα στο σημείο αυτό ξεφεύγει το πράσινο, οπότε έχουμε, βλέπετε, μαύρη μάσκα, και εδώ που είναι άσπρο εμφανίζεται το πράσινο. Οπότε για να μειώσουμε το πράσινο πρέπει να βάψουμε με μαύρο. Πατάμε B για το brush, κοιτάμε να έχουμε 0% hardness, κάνουμε κλικ κάπου εκτός για να κλείσει αυτή η επιλογή, κάνουμε zoom όσο μπορούμε, όσο μας επιτρέπει η φωτογραφία, και βλέπετε, επίσης θα σας πρότεινα να το αφήσετε το opacity στο 70-80%. Δώσουμε μια αίσθηση του fade out. Συγγνώμη, θέλει. Ωραία, κάνουμε τα μάτια μας
μπλε πράσινα θα λέγαμε, οπότε με λευκή μάσκα μπορούμε να το υπερκαλύψουμε το θέμα πολύ γρήγορα. Ωραία. Και επίσης θα πάμε πάλι στο background layer, θα πάρουμε το dodge tool, θα πάμε πάνω στο μάτι με exposure γύρω στο 60%, θα πάμε γύρω από το μάτι και θα κάνουμε ένα κύκλο, να δώσουμε μια άλλη αίσθηση στο μάτι, πιο εντυπωσιακή. Βλέπετε, το μάτι λοιπόν άλλαξε μέσα σε πολύ λίγα λεπτά, από καθαρό μπλε μάτι έγινε ένα πιο σουρεαλιστικό πράσινο και μπορείτε να χρησιμοποιήσετε, η φαντασία σας πλέον θα καλπάσει και θα φτιάξετε αυτό που πραγματικά εσείς θέλετε, το δικό σας μάτι, είτε σε πράσινο, είτε σε μπλε, είτε ακόμα και σε κόκκινο φόντο, μόνο για εσάς. Από το www.ellislashop.com τα μάτια πλέον δεν θα μείνουν ποτέ με το ίδιο χρώμα. Να είστε καλά.